Είμαι η Νάταλη, 34 ετών, και πάντα πίστευα ότι η οικογένεια έρχεται πρώτη. Αυτό ίσχυε μέχρι τα περασμένα Χριστούγεννα, όταν η ίδια μου η αδελφή έπεισε τους γονείς μας να με αποκλείσουν από το ετήσιο οικογενειακό μας ταξίδι. Όταν τελικά υπερασπίστηκα τον εαυτό μου, με αποκάλεσαν εγωίστρια. Έχετε νιώσει ποτέ ότι η οικογενειακή αφοσίωση έχει μόνο μία κατεύθυνση? Μείνετε εδώ για να δείτε πως έμαθα να υπερασπίζομαι τον εαυτό μου όταν η ίδια μου η οικογένεια αποφάσισε ότι δεν άξιζε να με συμπεριλάβουν στα σχέδια των διακοπών τους και στη συνέχεια είχε το θράσος να με αποκαλέσει εγωίστρια όταν τελικά έθεσα όρια. Πριν βουτήξω σε αυτή την ιστορία, πείτε μου από που παρακολουθείτε στα σχόλια παρακάτω. Αν είχατε ποτέ να αντιμετωπίσετε οικογενειακό δράμα κατά τη διάρκεια των διακοπών? Αυτή η ιστορία μπορεί να σας φανεί οικεία. Πατήστε αυτό το κουμπί like και εγγραφείτε στο κανάλι μου για περισσότερες εμπειρίες από την πραγματική ζωή που μπορεί να σας βοηθήσουν να αντιμετωπίσετε τις δικές σας οικογενειακές προκλήσεις. Τώρα, ας δούμε πως η οικογένειά μου με πρόδωσε και πως βρήκα τελικά τη φωνή μου. Μεγαλώνοντας, πίστευα ότι τίποτα δεν ήταν πιο σημαντικό από την οικογένεια. Οι γονείς μου, η Έλανορ και ο Ρόμπερτ, μεγάλωσαν τη μικρότερη αδελφή μου Βανέσα και εμένα με την ιδέα ότι η οικογένεια έρχεται πάντα πρώτη. Ήμασταν μια σφιχτοδεμένη μονάδα, γιορτάζαμε μαζί τις γιορτές, στηρίζαμε ο ένας τον άλλον στις δύσκολες στιγμές και μοιραζόμασταν ο ένας τις επιτυχίες του άλλου. Ή έτσι νόμιζα. Είμαι η Νάταλη, μια 34χρονη διαχειρίστρια έργων πληροφορικής. Δούλεψα απίστευτα σκληρά για να φτάσω εκεί που είμαι σήμερα. Αφού αποφοίτησα με πτυχίο πληροφορικής, δούλεψα πολλές ώρες. Ανέλαβα απαιτητικά έργα και ανέβηκα την εταιρική σκάλα. Η αφοσίωσή μου απέδωσε καρπούς όταν κατάφερα να αγοράσω το δικό μου σπίτι πριν από 3 χρόνια, ένα όμορφο σπίτι 3 υπνοδωματίων με ευρύχωρο υπόγειο, το οποίο ανακαίνισα προσωπικά σε έναν άνετο χώρο ψυχαγωγίας. Όταν η αδελφή μου Βανέσα, 29 ετών, και ο σύζυγός της Τρέβορ παντρεύτηκαν πέρυσι, αντιμετώπιζαν οικονομικές δυσκολίες. Ο Τρέβαρ είχε μόλις ξεκινήσει μια νέα δουλειά στο μάρκετινγκ και η Βανέσα ήταν μεταξύ θέσεων εργασίας μετά την εγκατάλειψη της δουλειάς της ως βοηθός οδοντιάτρου. Ισχυρίζονταν ότι αποταμίευαν για ένα σπίτι, αλλά χρειάζονταν λίγο χρόνο για να συγκεντρώσουν την προκαταβολή τους. Ως υποστηρικτική αδελφή που είμαι, τους πρόσφερα το εφεδρικό μου υπνοδωμάτιο και το χώρο του υπογείου με σημαντικά μειωμένο ενίκιο, σκεπτόμενοι ότι θα ήταν προσωρινό. Ίσως 6 μήνες το πολύ. Μπορείτε να μείνετε μέχρι να σταθείτε στα πόδια σας, τους είπα, θέλοντας ειλικρινά να βοηθήσω. Η οικογένεια στηρίζει την οικογένεια. Σωστά, η Βανέσα με αγκάλιασε σφιχτά. Είσαι η καλύτερη αδερφή που υπήρξε ποτέ, Νατ. Σου υποσχόμαστε ότι δεν θα παρατείνουμε το καλωσόρισμά μας. Αυτό έγινε πριν από 11 μήνες, και ακόμα δεν υπήρχαν σημάδια ότι θα μετακόμιζαν. Στην πραγματικότητα, είχαν εγκατασταθεί αρκετά άνετα, αντιμετωπίζοντας το σπίτι μου σαν ήταν δικό τους, αλλά όχι με την καλή έννοια. Ειδικά ο Τρέβαρ είχε μια δικαιωματική συμπεριφορά, αφήνοντας ακαταστασίες για να τις καθαρίζω εγώ, καλώντας φίλους χωρίς να τους ρωτήσει και χρησιμοποιώντας ακόμη και τον ακριβό μου εξοπλισμό μαγειρικής χωρίς άδεια. Τρέβορ, μπορείς να ρωτήσεις πριν χρησιμοποιήσεις το μίξερ μου, ήταν αρκετά ακριβό, ανέφερα μια μέρα, αφού το βρήκα γεμάτο ξεραμένο μείγμα. Έλα τώρα, είμαστε οικογένεια, απάντησε απορριπτικά. Μην είσαι τόσο σφιγμένος με τα πράγματά σου. Αυτά τα μικρά περιστατικά άρχισαν να συσσωρεύονται, αλλά συνέχισα να βρίσκω δικαιολογίες γι' αυτά. Η οικογένεια στηρίζει την οικογένεια. Άλλωστε, συνέχισα να εργάζομαι σκληρά στη δουλειά μου, βάζοντας συχνά επιπλέον ώρες για να εξασφαλίσω μπόνους που, κατά ηρωνία της τύχης, βοηθούσα στην επιδότηση των εξόδων διαβίωσης της αδελφής μου και του συζύγου της. Η καλύτερη μου φίλη, η Μάγια, ήταν η πρώτη που επισήμανε την ανισορροπία στη σχέση μου με τη Βανέσα και τον Τρέβορ. Νάταλη, σε εκμεταλλεύονται, είπε η Μάγια σε ένα από τα ραντεβού μας για καφέ. Ουσιαστικά τους στηρίζεις οικονομικά, ενώ αγοράζουν καινούρια ρούχα και βγαίνουν σε φανταχτερά εστιατόρια. Πότε ήταν η τελευταία φορά που σε ευχαρίστησαν? Απομάκρυνε τις ανησυχίες της. Είναι η οικογένεια, Μάγια. Θα έκαναν το ίδιο και για μένα. Καθώς πλησίαζε ο Δεκέμβριος, έπιασα τον εαυτό μου να ενθουσιάζεται με το ετήσιο οικογενειακό μας χριστουγεννιάτικο ταξίδι. Τα τελευταία 8 χρόνια, είχαμε νοικιάσει μια ζεστή καλύβα στο Βερμόντ για μια εβδομάδα, απολαμβάνοντας το χιόνι, παίζοντας επιτραπέζια παιχνίδια δίπλα στο τζάκι και δημιουργώντας αναμνήσεις μαζί. Ήταν μια παράδοση που αγαπούσα, μια παράδοση που μας βοηθούσε να επανασυνδεθούμε ως οικογένεια παρά τις πολυάσχολες ζωές μας. Είχα ήδη ζητήσει άδεια από τη δουλειά μου, πράγμα δύσκολο λόγω των προθεσμιών των έργων μου, και είχα βάλει στην άκρη ιδέες για δραστηριότητες και γεύματα που θα μπορούσαμε να απολαύσουμε μαζί. Αγόρασα ακόμη και τα ειδικά ασορτί πουλόβερ της Βανέσα και του Τρέβαρ ως προώρο χριστουγεννιάτικο δώρο, ελπίζοντας να κάνω το φετινό ταξίδι ξεχωριστό μετά από μια δύσκολη χρονιά για όλους. Αυτό που δεν είχα συνειδητοποιήσει ήταν ότι φέτος, τα οικογενειακά μας Χριστούγεννα επρόκειτο να πάρουν μια προσδόκητη και οδυνηρή τροπή, μια τροπή που θα με ανάγκαζε να επαναξιολογήσω όλα όσα νόμιζα ότι ήξερα για την οικογένειά μου και τη θέση μου μέσα σε αυτήν. Ήταν ένα τυπικό βράδυ Τρίτης στις αρχές Δεκεμβρίου, όταν γύρισα από τη δουλειά νωρίτερα από το συνηθισμένο. Η συνάντηση για το πρόγραμμά μου είχε ακυρωθεί, δίνοντάς μου μια σπάνια ευκαιρία να χαλαρώσω πριν από το δείπνο. Καθώς μπήκα αθόρυβα από την μπροστινή πόρτα, άκουσα τη Βανέσα και τον Τρέβορ να μιλάνε στην κουζίνα, με τις φωνές τους να ζωντανεύουν από ενθουσιασμό. Η μαμά είπε ότι το θέρετρο έχει υδρομασά σε κάθε σουίτα, έλεγε η Βανέσα,
Και ότι υπάρχει ένα σπα που μπορούμε να κάνουμε μασάζ αφού κάνουμε σκι όλη μέρα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό, απάντησε ο Τρέβορ. Πολύ καλύτερα από εκείνη τη στενόχωρη καμπίνα στο Βερμόντ. Χαίρομαι που οι γονείς σου αποφάσισαν να κάνουν αναβάθμιση φέτος. Πάγωσα στο διάδρομο, με μπέρδεμα να με κατακλείζει. Θέρετρο, σπα, αυτό δεν ακούστηκε σαν τη συνηθισμένη μας καμπίνα στο Βερμόντ. Ακόμα νιώθω λίγο άσχημα για την Νάταλη. Η Βανέσα συνέχισε, με τη φωνή της να πέφτει ελαφρώς. Αλλά θα είναι μια χαρά μόνη της για τα Χριστούγεννα. Έτσι κι αλλιώς πάντα δουλεύει, η καρδιά μου έπεσε στο στομάχι μου. Μιλούσαν για το οικογενειακό μας χριστουγεννιάτικο ταξίδι, αυτό που κάναμε μαζί εδώ και 8 χρόνια, μην μπορώντας να συγκρατηθώ, μπήκα στην κουζίνα. Για ποιο θέρετρο μιλάτε? Η Βανέσα και ο Τρέβορ στριφογύρισαν και τα πρόσωπά τους έδειχναν σοκαρισμένα όταν με είδαν να στέκομαι εκεί. Νάταλη, γύρισες νωρίς, τράβλησε η Βανέσα, ανταλλάσσοντας μια γρήγορη ματιά με τον Τρέβορ. Ποιο θέρετρο, Βανέσα, επανέλαβα, με τη φωνή μου σταθερή, παρά το άγχος που χτυπούσε μέσα μου. Μετά από μια άβολη σιωπή, ο Τρέβορ ανασήκωσε τους ώμους, ας της το έλεγα τώρα. Η Βανέσα αναστέναξε, θα πάμε στο Κολοράντο φέτος αντί για το Βερμόντ. Η μαμά και ο μπαμπάς βρήκαν αυτό το καταπληκτικό πολυτελές θέρετρο με πρόσβαση για σκι μέσα και έξω. Και πότε σκόπευε κανείς να μου πει για αυτή την αλλαγή σχεδίων? Ρώτησα, προσπαθώντας να κρατήσω τη φωνή μου ήρεμη. Λοιπόν, η Βανέσα δίστασε, δείχνοντας να αισθάνεται άβολα. Το θέμα είναι ότι σκεφτήκαμε ότι ίσως δεν θα μπορούσες να έρθεις φέτος. Γιατί δεν θα μπορούσα να έρθω? Έχω ήδη ζητήσει άδεια από τη δουλειά, είπα, με τη σύγχυση να μετατρέπεται σε πόνο. Ο Τρέβορ σταύρωσε τα χέρια του. Βανέσα, απλά να είσαι ειλικρινής μαζί της. Η Βανέσα του έριξε ένα εκνευρισμένο βλέμμα προτού γυρίσει πίσω σε μένα. Εντάξει. Πρότεινε στη μαμά και στον μπαμπά ότι ίσως φέτος θα έπρεπε να είμαστε μόνο οι 4 μας. Είσαι πάντα τόσο ελεγκτική σε αυτά τα ταξίδια, σχεδιάζεις κάθε λεπτό και επιδεικνύεις πόσο επιτυχημένη είσαι. Ένιωσα σαν να με είχαν χαστούκίσει. Ελέγχω, σχεδιάζω δραστηριότητες γιατί κανείς άλλος δεν το κάνει. Και πώς ακριβώς κάνω επίδειξη? Έλα τώρα, Νάταλη. Ο Τρέβορ παρενέβη με συγκαταβατικό ύφος. Πάντα μιλάς για τα μεγάλα σου σχέδια στη δουλειά, τις προαγωγές σου, τα μπόνους σου. Δεν θέλουν όλοι να ακούνε συνέχεια για το πόσο ωραία είναι η ζωή σου. Δεν μπορούσα να πιστέψω αυτό που άκουγα. Οι δραστηριότητες που σχεδίαζα ήταν πράγματα που όλοι απολάμβαναν. Και σπάνια μιλούσα για τη δουλειά, εκτός αν κάποιος ρωτούσε. Αυτό το ένιωθα σαν μια πλήρη διαστρέβλωση της πραγματικότητας. Με τρεμάμενα χέρια, έβγαλα το τηλέφωνό μου και κάλεσα τη μητέρα μου. Απάντησε στο τρίτο χτύπημα. «Γεια σου, μαμά», είπα, προσπαθώντας να κρατήσω τη φωνή μου σταθερή. Μόλις έμαθα για το ταξίδι στο Κολοράντο, υπήρξε μια μεγάλη παύση. «Ω, Νάταλη. Ναι, θα σου λέγαμε γι' αυτό». Πότε ακριβώς? Το πρωί των Χριστουγέννων, δεν μπορούσα να κρατήσω τον πόνο από τη φωνή μου. «Μην γίνεσαι δραματική, αγαπητή μου. Απλώς σκεφτήκαμε, λοιπόν, με το πόσο απασχολημένη είσαι πάντα με τη δουλειά, ότι ίσως εκτιμήσεις το να έχεις λίγο χρόνο για τον εαυτό σου φέτος. Μήπως η Βανέσα πρότεινε να με αποκλείσετε από το οικογενειακό χριστουγεννιάτικο ταξίδι?» Ρώτησε ευθέως, άλλη μια παύση. Ανέφερε ότι μπορεί να θέλεις λίγο χώρο. Και ειλικρινά, γλυκιά μου, έχεις την τάση να αναλαμβάνεις τον προγραμματισμό κάθε χρόνο. Σκεφτήκαμε ότι μια αλλαγή θα ήταν ωραία για όλους, δεν μπορούσα να πιστέψω αυτό που άκουγα. Η ίδια μου η μητέρα επιβεβαίωνε ότι είχα σκοπίμως σχεδιάσει να με αποκλείσουν από την οικογενειακή μας παράδοση, προφανώς μετά από πρόταση της αδελφής μου. «Κατάλαβα», είπα, με τη φωνή μου κούφια. «Και το αποφασίσατε όλοι αυτό χωρίς καν να με ρωτήσετε?» «Λοιπόν, Νάταλη, μην το κάνεις μεγαλύτερο θέμα από μικρομετών ότι είναι», είπε η μητέρα μου και ο τόνος της μετατράπηκε σε ήπιο εκνευρισμό. «Μπορείς να χρησιμοποιήσεις τον χρόνο για να καλύψεις τις δουλειές σου. Πάντα λες πόσο απασχολημένη είσαι». Αφού έκλεισα το τηλέφωνο, γύρισα πίσω στη Βανέσα και τον Τρέβορ, οι οποίοι με παρακολουθούσαν με ένα μείγμα ενοχής και προκλητικότητας. «Πόσο καιρό το σχεδιάζατε αυτό?» ρώτησα. 2 μήνες. Παραδέχτηκε η Βανέσα. Η μαμά βρήκε ένα θέρετρο τον Οκτώβριο, 2 μήνες. Το σχεδίαζαν αυτό πίσω από την πλάτη μου για 2 μήνες, ενώ εγώ προετοιμαζόμουν ενθουσιασμένη για αυτό που νόμιζα ότι θα ήταν τα κανονικά οικογενειακά μας Χριστούγεννα. Εκείνο το βράδυ, αφού αποσύρθηκα στο δωμάτιό μου για να επεξεργαστώ αυτή την προδοσία, τηλεφώνησα στη Μάγια, με δάκρυα να τρέχουν στο πρόσωπό μου καθώς εξιστορούσα τι είχε συμβεί. «Δεν μπορώ να πιστέψω ότι σου το έκαναν αυτό», είπε η Μάγια, με την οργή να είναι εμφανή στη φωνή της. «Μετά από όλα όσα έκανες για αυτούς, ειδικά όταν άφησες τη Βανέσα και τον Τρέβορ να ζήσουν στο σπίτι σου σχεδόν χωρίς ενίκιο. Σκέφτομαι συνέχεια όλα τα Χριστούγεννα όπου φρόντισα να περάσουν όλοι καλά», είπα, θυμούμενη πως πάντα έκανα τα πάντα για να ικανοποιήσω τις προτιμήσεις όλων. «Πέρυσι, άλλαξα ακόμη και τις κρατήσεις για το δείπνο μας την τελευταία στιγμή, επειδή ο Τρέβορ ήθελε να δοκιμάσει ένα διαφορετικό εστιατόριο». «Νάταλη, αυτό είναι ένα μοτίβο?» είπε απαλά η Μάγια. «Σε θεωρούν δεδομένη, επειδή τους βάζεις πάντα σε προτεραιότητα.
Ίσως ήρθε η ώρα να αρχίσεις να βάζεις τον εαυτό σου πάνω απ' όλα για αλλαγή. Καθώς ήμουν ξαπλωμένη στο κρεβάτι εκείνο το βράδυ και κοιτούσα το ταβάνι, συνειδητοποίησα ότι η μάγεια είχε δίκιο. Δεν επρόκειτο μόνο για ένα χριστουγεννιάτικο ταξίδι. Αφορούσε χρόνια που έδινα χωρίς να παίρνω, που με εκμεταλλεύονταν οι άνθρωποι που θα έπρεπε να με εκτιμούν περισσότερο. Το ερώτημα ήταν, τι θα έκανα γι' αυτό? Το πρωί, αφότου ανακάλυψα την προδοσία της οικογένειάς μου, ξύπνησα νιώθοντας κενό. Είχα κοιμηθεί ελάχιστα, το μυαλό μου έτρεχε με σκέψεις αντιπαράθεσης, πληγής και δυσπιστίας. Ένα μέρος του εαυτού μου ήθελε να ξεσπάσει με θυμό, ενώ ένα άλλο μέρος αναρωτιόταν μήπως είχα με κάποιο τρόπο παρεξηγήσει την κατάσταση. Ίσως υπήρχε μια λογική εξήγηση. Ίσως να ήμουν δύσκολη σε προηγούμενα ταξίδια χωρίς να το καταλαβαίνω. Αποφάσισα να προσπαθήσω να κάνω μια ήρεμη, λογική συζήτηση με τη Βανέσα πριν πάω στη δουλειά. Τη βρήκα στην κουζίνα, να ξεφυλίζει το τηλέφωνό της, ενώ έπινε καφέ από την αγαπημένη μου κούπα, αυτή με την ένδειξη καλύτερη αδελφή του κόσμου, που τώρα έμοιαζε με σκληρό αστείο. Βανέσα, μπορούμε να μιλήσουμε για χθες? Ρώτησα, βάζοντας λίγο καφέ για τον εαυτό μου. Εκείνη σήκωσε το βλέμμα της, δείχνοντας να αισθάνεται ελαφρώς άβολα. Βέβαια, υποθέτω. Προσπαθώ να καταλάβω γιατί προτείνεις να με αποκλείσεις από τα οικογενειακά μας Χριστούγεννα, είπα, κρατώντας τη φωνή μου επίπεδη. Αν έκανα κάτι που σε αναστάτωσε, θα προτιμούσα να μου το πεις ευθέως αντί να το κάνεις πίσω από την πλάτη μου. Η Βανέσα αναστέναξε δραματικά, αφήνοντας κάτω το τηλέφωνό της. Δεν είναι ένα συγκεκριμένο πράγμα, Νάταλη. Απλώς πρέπει πάντα να είσαι στο επίκεντρο της προσοχής. Αγόρασες αυτό το σπίτι, έχεις αυτή την καταπληκτική καριέρα, και όποτε είμαστε όλοι μαζί, όλα πρέπει να γίνονται με τον τρόπο σου. Αυτό δεν είναι δίκαιο? Αντέτεινα. Σχεδιάζω δραστηριότητες επειδή θέλω να περνούν όλοι καλά, όχι επειδή θέλω να έχω τον έλεγχο. Λοιπόν, έτσι αισθάνομαι, είπε, με τη φωνή της να παίρνει μια οξύτητα που άκουγα πιο συχνά τους τελευταίους μήνες. Ξέρεις πόσο δύσκολο είναι να είσαι η μικρή σου αδελφή? Η μαμά και ο μπαμπάς λένε συνεχώς, γιατί δεν μπορείς να μοιάσεις περισσότερο στην Νάταλη? Η Νάταλη έχει το δικό της σπίτι. Η Νάταλη πήρε και άλλη προαγωγή, έμεινα έκπληκτος. Δεν είχα ιδέα ότι ένιωθες έτσι. Αλλά το να με αποκλείσεις από τα Χριστούγεννα δεν είναι η λύση. Ο Τρέβορ μπήκε εκείνη τη στιγμή, αντιλαμβανόμενος αμέσως την ένταση. Τι συμβαίνει? Η Νάταλη είναι αναστατωμένη για το Κολοράντο, του είπε η Βανέσα. Παρόλα αυτά, ο Τρέβορ είπε με ένα υπερβολικό γυρισμένο μάτι. Δεν νομίζεις ότι γίνεσαι λίγο δραματική? Είναι μόνο ένα Χριστούγεννα, ο απαξιωτικός τόνος του έτσουξε. Δεν πρόκειται μόνο για τα Χριστούγεννα. Πρόκειται για το ότι με άφησες και μένα έξω η ίδια μου η οικογένεια. Κοίτα, συνέχισα, προσπαθώντας να βρω ένα συμβιβασμό. Τι θα έλεγες αν ερχόμουν μαζί σου για ένα μέρος του ταξιδιού? Θα μπορούσα να έρθω για λίγες μέρες και μετά να σας δώσω λίγο χώρο. Η Βανέσα κοίταξε τον Τρέβορ, ο οποίος κούνησε ελαφρά το κεφάλι του. Δεν νομίζω ότι αυτό θα μπορούσε να λειτουργήσει, είπε. Το θέρετρο είναι γεμάτο έτσι κι αλλιώς. Δεν θα υπήρχε χώρος για εσάς, αμφέβαλα πολύ ότι αυτό ήταν αλήθεια. Αλλά πριν προλάβω να απαντήσω, χτύπησε το τηλέφωνό μου. Ήταν η μητέρα μου, απάντησα, ελπίζοντας ότι μπορεί να το ξανασκέφτηκε. Νάταλη, ο πατέρας σου και εγώ μιλούσαμε, άρχισε χωρίς προκαταβολές. Πιστεύουμε ότι αντιδράσει υπερβολικά για το χριστουγεννιάτικο ταξίδι. Η Βανέσα λέει ότι την έκανες να αισθάνεται ένοχη σήμερα το πρωί, δεν μπορούσα να το πιστέψω. Μαμά, μόλις προσπάθησα να κάνω μια συζήτηση μαζί της για το γιατί πήγαν πίσω από την πλάτη μου. Βλέπεις, αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημα, είπε η μητέρα μου αναστενάζοντας. Πάντα πιστεύεις ότι όλα πρέπει να γίνονται με τον τρόπο σου. Ίσως πρέπει να μάθεις ότι ο κόσμος δεν λειτουργεί έτσι. Αλλά το να με αποκλείεις από μια οικογενειακή παράδοση χωρίς καν να το συζητήσεις μαζί μου είναι εντάξει? Ρώτησα με δυσπιστία. Δεν σε αποκλείουμε, επέμεινε, αν και ξέραμε και οι δύο ότι αυτό ακριβώς έκαναν. Απλά κάνουμε κάτι διαφορετικό φέτος. Ο πατέρας σου πιστεύει ότι θα ήταν καλό για σένα να περάσεις λίγο χρόνο μόνη σου. Έριξα μια ματιά στην κορνιζαρισμένη φωτογραφία του πατέρα μου στο ράφι με τα βιβλία, νιώθοντας προδομένη που δεν μου μιλούσε καν απευθείας γι' αυτό. Πάντα ήταν παθητικός, απέφευγε τις συγκρούσεις αφήνοντας τη μητέρα μου να χειρίζεται τις δύσκολες συζητήσεις, αλλά αυτό πόνεσε περισσότερο από το συνηθισμένο. Αφού έκλεισα το τηλέφωνο, προσπάθησα άλλη μια φορά με τη Βανέσα. Μόλις ανακάλυψα ότι όλοι σας το σχεδιάζατε αυτό εδώ και μήνες. Γιατί το κρατούσατε μυστικό από εμένα, αν δεν υπήρχε κάτι λάθος σε αυτό? Η Βανέσα είχε τουλάχιστον την αξιοπρέπεια να δείξει ελαφρώς ντροπιασμένη. Το ξέραμε ότι θα το έκανες μεγάλο θέμα. Όπως κάνω τώρα, ρώτησα, με τη φωνή μου σφιγμένη από τη συγκίνηση. Ακριβώς όπως κάνεις τώρα, παρενέβη ο Τρέβορ, χωρίς καν να σηκώσει το βλέμμα του από το τηλέφωνό του. Ήμουν έτοιμη να απαντήσω, όταν παρατήρησα μια στίβα αλληλογραφία στον πάγκο, μεταξύ των οποίων και κάτι που έμοιαζε με δήλωση πιστωτικής κάρτας και απευθυνόταν στη Βανέσα. Ο φάκελος ήταν ανοιχτός και μπορούσα να δω μια χρέωση από έναν έμπορο λιανικής πώλησης υπαίθριων ειδών υψηλών προδιαγραφών για πάνω από $600. Είναι για εξοπλισμό για σκι? Ρώτησα, δείχνοντας τη δήλωση. Η Βανέσα μάζεψε γρήγορα την αλληλογραφία. Αυτό είναι προσωπικό.
Χρησιμοποίησες τα χρήματα που υποτίθεται ότι θα πήγαιναν για τον νίκη σου για να αγοράσεις ακριβό εξοπλισμό για ένα ταξίδι από το οποίο σχεδίαζες να με αποκλείσεις, ρώτησα, ή χρειαζόμασταν τον κατάλληλο εξοπλισμό. Ο Τρέβορ είπε αμυντικά. Και δεν είναι ότι σου λείπουν τα χρήματα. Αυτό το σχόλιο ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Επιβεβαίωσε αυτό που υποπτευόμουν, αλλά δεν ήθελα να πιστέψω. Δεν με έβλεπαν παρά ως μια ευκολία, ως έναν πόρο που έπρεπε να χρησιμοποιήσουν παρά ως μια αδελφή που έπρεπε να σεβαστούν. Νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε μια σοβαρή συζήτηση σχετικά με τη διαμονή σου εδώ. Είπα ήσυχα, η απόφασή μου αποκρισταλώθηκε, αλλά αυτή τη στιγμή πρέπει να πιάσω δουλειά. Καθώς έβγαινα από την πόρτα, άκουσα τον Τρέβορ να μουρμουρίζει, καταλαβαίνεις τι εννοώ, πάντα τα κάνεις όλα για τα λεφτά. Αυτό που δεν κατάλαβε ήταν ότι το θέμα δεν ήταν καθόλου τα λεφτά. Είχε να κάνει με το σεβασμό, την εκτίμηση και την οικογενειακή αφοσίωση, τα οποία έμοιαζαν να λείπουν από το σπίτι μου αυτές τις μέρες. 2 εβδομάδες πριν από τα Χριστούγεννα, γύρισα σπίτι από μια ιδιαίτερα εξαντλητική μέρα στη δουλειά. Κάναμε αγώνα δρόμου για να τελειώσουμε ένα μεγάλο έργο πριν από τις γιορτές. Και είχα περάσει ώρες σε συσκέψεις προσπαθώντας να επιλύσω θέματα τη τελευταία στιγμής. Το μόνο που ήθελα ήταν ένα ήσυχο βράδυ για να αποσυμβιεστώ. Ανταυτού, καθώς μπήκα στο δρόμο μου, παρατήρησα πολλά άγνωστα αυτοκίνητα παρκαρισμένα έξω από το σπίτι μου. Τη στιγμή που άνοιξα την εξώπορτά μου, με χτύπησαν τα γέλια, η μουσική και η χαρακτηριστική μυρωδιά του ζεστό κρασί, παραδοσιακό μέρος των οικογενειακών εορτασμών μας. Μπερδεμένη, κατευθύνθηκα προς το σαλόνι και το βρήκα γεμάτο κόσμο, συμπεριλαμβανομένων των γονιών μου, αρκετών ξαδέρφων και οικογενειακών φίλων. Το σαλόνι μου είχε μεταμορφωθεί με χριστουγεννιάτικα στολίδια που δεν είχα. Βάλει και ένα πανό που έγραφε Colorado Bound, κρεμασμένο στο τζάκι μου. Η συνειδητοποίηση με χτύπησε σαν φυσικό χτύπημα. Έκαναν ένα πάρτι πριν από το ταξίδι στο σπίτι μου, για ένα ταξίδι στο οποίο δεν είχα προσκληθεί. Η Βανέσα με εντόπισε πρώτη και το χαμόγελό της χαλάρωσε ελαφρώς πριν συνέλθει. Νάταλι, γύρισες νωρίς. Τι συμβαίνει εδώ, ρώτησα. Αν και ήταν οδυνηρά προφανές. Απλώς μια μικρή συνάντηση, είπε ο Τρέβορ, σηκώνοντας το ποτήρι του με αυτό που φαινόταν να είναι το ακριβό μου ουίσκι. Για να ενθουσιαστούν όλοι για το ταξίδι, η μητέρα μου πλησίασε, αγκαλιάζοντας με αμήχανα. Νάταλι, αγαπητή μου, θα τα καθαρίζαμε όλα πριν γυρίσεις σπίτι. Ξέρουμε πόσο επιλεκτική είσαι με τα πράγματά σου. Κοίταξα γύρω μου την παρέα, παρατηρώντας ότι όλοι απέφευγαν την οπτική επαφή. Όλοι ήξεραν ότι με είχαν αποκλείσει από το ταξίδι και προφανώς ήταν απολύτως εντάξει με αυτό. Άρα, όλοι ήξεραν για αυτό το ταξίδι εκτός από εμένα, ρώτησα, με τη φωνή μου να μεταφέρεται σε όλη την αίθουσα, κάνοντας μια σιωπή να πέσει πάνω στη συγκέντρωση. Η ξαδέρφη μου η Άμπερ έδειχνε να νιώθει άβολα. Νομίζαμε ότι δεν μπορούσες να έρθεις λόγω της δουλειάς σου. Αυτό μας είπαν, πρόσθεσε ο θείος μου ο Πολ, ρίχνοντας μια ματιά στη μητέρα μου. Πριν προλάβω να απαντήσω, άκουσα τη Βανέσα στη γωνία να μιλάει στη ξαδέρφη μας Γκρέις. Δεν πρόσεξε ότι με πλησίασε καθώς είπε: ειλικρινά, είναι ανακούφιση που η Νάταλι δεν θα είναι εκεί. Έτσι κι αλλιώς το μόνο που κάνει είναι να δουλεύει, τελείως εργασιομανής χωρίς ζωή. Οι εκδρομές στην καμπίνα ήταν πάντα τόσο βαρετές με εκείνη να σχεδιάζει κάθε λεπτό. Η περιστασιακή σκληρότητα των λόγων της με σταμάτησε. Αλήθεια, έτσι με έβλεπε η αδελφή μου, ως μια βαρετή εργασιομανής χωρίς ζωή, μετά από όλα όσα είχα κάνει για αυτήν, καθώς στεκόμουν εκεί και επεξεργαζόμουν αυτή την προδοσία, παρατήρησα τον Τρέβο στο γραφείο του σπιτιού μου, το μόνο δωμάτιο που τους είχα ζητήσει ρητά να μην πλησιάσουν. Έδειχνε κάτι στον πατέρα μου στον υπολογιστή μου, τον προσωπικό μου υπολογιστή, και με κάποιο τρόπο είχε χύσει κόκκινο κρασί στο λευκό μου χαλί, αφήνοντας έναν απλωμένο λεκέ που θα ήταν σχεδόν αδύνατο να αφαιρεθεί. Τρέβορ, φώναξα και η υπομονή μου τελικά έσπασε. Τι κάνεις στο γραφείο μου? Αυτό το δωμάτιο είναι απαγορευμένο και το ξέρεις. Ο Τρέβορ κοίταξε ψηλά, ενοχλημένος που το διέκοψα. Ηρέμησε, απλώς έδειχνα στον μπαμπά σου μερικές φωτογραφίες από το θέρετρο. Δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Δεν είναι τίποτα σπουδαίο, είσαι στο προσωπικό μου γραφείο, χρησιμοποιείς τον υπολογιστή μου χωρίς άδεια και έχεις χύσει κρασί σε όλο το χαλί μου. Είναι απλώς ένα χαλί, είπε απορριπτικά. Θα το καθαρίσουμε. Σταμάτα να κάνεις σκηνή, τότε ήταν που κάτι μέσα μου έσπασε. Όλοι οι μήνες της ασέβειας, του να με θεωρούν δεδομένο, του να σκύβω το κεφάλι για να βολέψω όλους τους άλλους και να μην παίρνω τίποτα σε αντάλλαγμα, κορυφώθηκαν σε αυτή τη στιγμή. Όλοι πρέπει να φύγουν, είπα, με τη φωνή μου ήσυχη αλλά σταθερή. Τώρα. Η μητέρα μου πλησίασε, με την έκφρασή της να είναι ένα μείγμα μηχανίας και εκνευρισμού. Νάταλι, μη γίνεσαι γελία. Αντιδράς υπερβολικά. Αλήθεια, ρώτησα. Με τη φωνή μου να υψώνεται παρά τις προσπάθειές μου να παραμείνω ήρεμη. Σχεδιάσατε όλοι μαζί ένα οικογενειακό ταξίδι χωρίς εμένα, μου λέγατε ψέματα κατά μούτρα για μήνες, και τώρα κάνετε πάρτι στο σπίτι μου για να το γιορτάσετε, πως ακριβώς αντιδρώ υπερβολικά, βλέπετε, είπε η Βανέσα προς όλο το δωμάτιο. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο θέλαμε να κάνουμε ένα διάλειμμα. Όλα πρέπει πάντα να αφορούν την Νάταλι. Εγωιστικό όπως πάντα, πρόσθεσε ο Τρέβορ.
Καταστρέφεις τη διάθεση του πάρτι μόνο και μόνο επειδή δεν είσαι εσύ στο επίκεντρο της προσοχής. Κοίταξα γύρω μου τα πρόσωπα των μελών της οικογένειάς μου, αναζητώντας κάποιον, οποιονδήποτε, που θα μπορούσε να με υπερασπιστεί, αλλά όλοι κοίταζαν αλλού, νιώθοντας άβολα, αλλά πρόθυμοι να μιλήσουν. Εκείνη τη στιγμή, θυμήθηκα όλες τις φορές που είχα βάλει την οικογένειά μου πάνω απ' όλα. Όλες τις θυσίες που είχα κάνει. Θυμήθηκα ότι ανέβαλα τις διακοπές με τη Μάγια πέρυσι για να βοηθήσω τους γονείς μου να μετακομίσουν. Σκέφτηκα τις αμέτρητες φορές που είχα να διατάξει το πρόγραμμα της δουλειάς μου για να εξυπηρετήσω οικογενειακά γεγονότα. Θυμήθηκα πως είχα ξοδέψει ώρες βοηθώντας τη Βανέσα να προετοιμαστεί για συνεντεύξεις για δουλειά και πως είχα καλωσορίσει εκείνη και τον Τρέβο στο σπίτι μου όταν χρειάζονταν βοήθεια, και κάπως έτσι μου το ξεπλήρωσαν, με αποκλεισμό, ασέβεια και με έκαναν να πιστέψω ότι εγώ ήμουν το πρόβλημα. Θέλω να φύγουν όλοι από το σπίτι μου μέσα στα επόμενα 10 λεπτά, είπα, με τη φωνή μου σταθερή, παρά τη θύελλα συναισθημάτων μέσα μου. Και Βανέσα, Τρέβορ, πρέπει να μιλήσουμε για τη διαμονή σας εδώ. Αυτό δεν λειτουργεί πια. Δεν μπορείς να μας διώξεις, αναφώνησε η Βανέσα. Που υποτίθεται ότι θα πάμε, δεν σας πετάω έξω απόψε, διευκρίνησα. Αλλά τα πράγματα θα αλλάξουν. Τώρα, σας παρακαλώ, πάρτε τους όλους έξω από το σπίτι μου. Καθώς ο κόσμος μάζευε αμήχανα τα πράγματά του και έφευγε, άκουσα τη μητέρα μου να λέει στη θεία μου, πάντα ήταν δραματική. Θα ηρεμήσει μέχρι αύριο. Αλλά εγώ ήξερα ότι δεν θα ηρεμούσα. Κάτι θεμελιώδες είχε αλλάξει μέσα μου. Για πρώτη φορά, είδα με απόλυτη σαφήνεια τη δυναμική της οικογένειάς μου και ήξερα ότι δεν μπορούσα να ξαναγίνω το άτομο που πάντα έδινε χωρίς να παίρνει τίποτα σε αντάλλαγμα. Εκείνο το βράδυ, αφού είχαν φύγει όλοι και το σπίτι ήταν και πάλι ήσυχο, κάθισα μόνη στο σαλόνι μου, περιτριγυρισμένη από το χάος που είχαν αφήσει πίσω τους, συμπεριλαμβανομένων των ψίχουλων που είχαν αλεστεί στον καναπέ μου και των κολλημένων δαχτυλιδιών κρασιού στο τραπεζάκι του καφέ. Μου πήρα μια κορνιζαρισμένη φωτογραφία της οικογένειάς μας από τα περασμένα Χριστούγεννα, όλοι μας χαμογελαστοί μπροστά από την καλύβα του Βερμόντ. Μήπως όλα αυτά ήταν ένα ψέμα ακόμα και τότε, με δάκρυα να τρέχω στο πρόσωπό μου? Πήρα μια απόφαση, ήταν καιρός να υπερασπιστώ τον εαυτό μου, ακόμα και αν αυτό σήμαινε ότι έπρεπε να μείνω μόνος μου. Την επομένη της καταστροφής του πάρτι, δήλωσα ασθένεια στη δουλειά μου για πρώτη φορά μετά από χρόνια. Χρειαζόμουν χρόνο για να σκεφτώ, να σχεδιάσω και να συγκεντρώσω το κουράγιο μου για αυτό που ήξερα ότι θα ήταν μια δύσκολη αντιπαράθεση. Πέρασα το πρωί καθαρίζοντας την ακαταστασία από το πάρτι, τρίβοντας το λεκέ από το κρασί στο γραφείο μου που είχε ήδη εισχωρήσει στο χαλί, μια μόνιμη υπενθύμηση της ασέβειας που έδειξα στο σπίτι μου και στα όρια μου. Μέχρι το μεσημέρι, είχα επικοινωνήσει με τη Μάγια, η οποία προσφέρθηκε αμέσως να έρθει. Θα φέρω μεσημεριανό γεύμα και ηθική υποστήριξη, είπε. Η αφοσίωσή της αποτελούσε έντονη αντίθεση με την προδοσία της οικογένειάς μου. Η Μάγια έφτασε με το αγαπημένο μου φαγητό παρηγοριάς, ταϊλανδέζικο φαγητό σε πακέτο, και τον φίλο της Ήθαν, ο οποίος έτυχε να είναι δικηγόρος ακινήτων. Ελπίζω να μη σε πειράζει που έφερα τον Ήθαν, είπε η Μάγια καθώς μπήκαν μέσα. Όταν του είπα τι συνέβη, σκέφτηκε ότι μπορεί να προσφέρει κάποιες νομικές συμβουλές. Ο Ήθαν μου χάρισε ένα συμπονετικό χαμόγελο. Η Μάγια μου έλεγε για την κατάστασή σας. Λυπάμαι πραγματικά που το περνάς αυτό. Κατά τη διάρκεια του γεύματος, εξήγησα τα πάντα λεπτομερώς, από τον αποκλεισμό του χριστουγεννιάτικου ταξιδιού μέχρι το πάρτι στο σπίτι μου και όλους τους μήνες της ασέβειας που οδήγησαν σε αυτό. Απλά δεν ξέρω τι να κάνω, παραδέχτηκα. Ένα μέρος του εαυτού μου θέλει να τους πετάξει έξω αμέσως, αλλά είναι ακόμα οικογένεια και δεν θέλω να είμαι σκληρή. Δεν γίνεσαι σκληρή με το να βάζεις όρια, επέμεινε η Μάγια. Σε εκμεταλλεύονται εδώ και σχεδόν ένα χρόνο. Ο Ήθαν έγνεψε συμφωνώντας. Από νομικής άποψης, αφού σου πληρώνουν ενίκιο, ακόμα και αν είναι κάτω από το αγοραίο, τεχνικά είναι ενοικιαστές. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορείτε απλώς να αλλάξετε τις κλειδαριές χωρίς προειδοποίηση, αλλά μπορείτε να ξεκινήσετε μια επίσημη διαδικασία έξωσης. Τι θα περιλαμβάνει αυτό, ρώτησα, αφού δεν υπάρχει επίσημη σύμβαση μίσθωσης. Είναι ενοικιαστές από μήνα σε μήνα, εξήγησε ο Ήθαν. Σε αυτή την πολιτεία, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να τους δώσεις γραπτή ειδοποίηση 30 ημερών. Δεν χρειάζεσαι λόγο, μόνο την ειδοποίηση. Και αν αρνηθούν να φύγουν, ρώτησα, φανταζόμενος το δράμα που θα ακολουθούσε. Τότε θα πρέπει να καταθέσετε επίσημη αίτηση έξωσης μέσω δικαστηρίου, είπε ο Ήθαν. Αλλά ελπίσουμε ότι δεν θα φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Περάσαμε την επόμενη ώρα συντάσσοντας μια επίσημη ειδοποίηση, φροντίζοντας να είναι νομικά ορθή αλλά και αυστηρή. Αποφάσισα να τους δώσω προθεσμία μέχρι τις 15 Ιανουαρίου, δηλαδή πολύ μετά τις γιορτές, για να βρουν νέο σπίτι και να μετακομίσουν. Μου φάνηκε κάτι παραπάνω από δίκαιο δεδομένων των συνθηκών. Και τώρα, όμως? Ρώτησα. Δεν μπορώ να φανταστώ να ζω μαζί τους για άλλον ένα μήνα μετά από όλα όσα συνέβησαν. Η Μάγια αντάλλαξε μια ματιά με τον Ήθαν. Είπες ότι αύριο θα λείπουν όλη μέρα σε κάποια ψώνια πριν από το ταξίδι, σωστά? Έκανα νεύμα. Κάτι ανέφεραν γι' αυτό σήμερα το πρωί πριν φύγουν για τη δουλειά. Τότε άκου τι νομίζω ότι πρέπει να κάνεις, είπε η Μάγια, σκύβοντας μπροστά με προσοχή. Το σχέδιο ήταν απλό αλλά αποφασιστικό. Την επόμενη μέρα, ενώ η Βανέσα και ο Τρέβορ έλειπαν,
θα άλλαζα τις κλειδαριές και τον κωδικό ασφαλείας του σπιτιού μου, θα μάζευα τα απαραίτητα πράγματά τους, πράγματα που θα χρειάζονταν άμεσα, όπως ρούχα και είδη υγιεινής, και θα τα άφηνα σε κουτιά στη σκεπαστή βεράντα μαζί με μια επίσημη ειδοποίηση που θα τους έδινε 30 ημέρες για να μαζέψουν τα υπόλοιπα πράγματά τους και να βρουν νέα στέγη. Φαίνεται τόσο σκληρό, είπα, αν και ήξερα ότι ήταν απαραίτητο. Σκληρό θα ήταν να πετάξουμε όλα τα πράγματά του στον καζόν, επισήμανε η μάγεια. Είσαι κάτι παραπάνω από λογική? Μαζεύοντας τα απαραίτητα και δίνοντας τους χρόνο να πάρουν τα υπόλοιπα, πρόσθεσε ο Ήθαν. Απλά βεβαιώσου ότι θα καταγράψεις τα πάντα. Βγάλε φωτογραφίες στα πράγματά τους πριν τα πακετάρεις και φτιάξε μια λίστα απογραφής. Με αυτόν τον τρόπο δεν μπορούν να ισχυριστούν ότι καταστρέψατε ή χάσατε κάτι. Την επόμενη μέρα, αφού επιβεβαίωσα ότι η Βανέσα και ο Τρέβορ είχαν όντως φύγει για τα ψώνια τους, έβαλα σε εφαρμογή το σχέδιό μας. Κάλεσε έναν κλειδαρά ο οποίος ήρθε και άλλαξε όλες τις εξωτερικές κλειδαριές. Στη συνέχεια επαναπρογραμμάτισα το σύστημα ασφαλείας με νέο κωδικό. Στη συνέχεια ήρθε το δύσκολο κομμάτι, το μάζεμα των άμεσων αναγκών τους. Διάλεξα προσεκτικά ρούχα για μια εβδομάδα, είδη υγιεινής, φάρμακα και προσωπικά αντικείμενα, τεκμηριώνοντας τα πάντα με φωτογραφίες, όπως είχε προτείνει ο Ήθαν. Τα τοποθέτησα σε ανθεκτικά κουτιά και τα άφησα στη σκεπαστή βεράντα, προστατευμένα από τα στοιχεία της φύσης. Τέλος, κόλλησα την επίσημη ειδοποίηση στο πάνω κουτί, η οποία ανέφερε σαφώς ότι είχαν 30 ημέρες για να κανονίσουν την απομάκρυνση των υπόλοιπων πραγμάτων τους και να βρουν νέα στέγη. Καθώς ολοκλήρωνα αυτές τις εργασίες, ένιωσα ένα μείγμα συναισθημάτων, ανακούφιση και ενδυνάμωση που επιτέλους υπερασπίστηκα τον εαυτό μου, αλλά και ενοχές και θλίψη που είχε φτάσει ως εδώ. Η οικογένειά μου με είχε οθήσει σε αυτό το σημείο, αλλά εξακολουθούσα να αναρωτιέμαι αν έκανα το σωστό. Αργά το απόγευμα, το τηλέφωνο μου άρχισε να χτυπάει αδιάκοπα, με τα ονόματα των γονιών μου να αναβοσβήνουν στην οθόνη. Άφησα τις κλήσεις να πάνε στον τηλεφωνητή. Δεν ήμουν έτοιμη να αντιμετωπίσω την αντίδρασή τους ακόμα. Τα φωνητικά μηνύματα άρχισαν να συσσωρεύονται, το ένα πιο φρενήρι και θυμωμένο από το άλλο. Νάταλη, τι έκανες? Η Βανέσα μόλις μας τηλεφώνησε κλαίγοντας. Πάρε μας αμέσως πίσω, απέτησε η φωνή της μητέρας μου. Αυτή η συμπεριφορά είναι εντελώς απαράδεκτη, Νάταλη. Σε μεγαλώσαμε καλύτερα από αυτό? Η συνήθως ήρεμη φωνή του πατέρα μου ακουγόταν σφιγμένη. Μετά το 5ο τηλεφώνημα, αποφάσισα να ακούσω τον τηλεφωνητή της Βανέσα. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι μας το έκανες αυτό, ούρλιαξα στο τηλέφωνο. Είμαστε οικογένεια, λάξε τις κλειδαριές, που υποτίθεται ότι πρέπει να πάμε, ο Τρέβορ συζητάει να σου κάνει μήνυση για νόμιμη έξωση. Θα το μετανιώσεις αυτό, Νάταλη, σε μεγαλώσαμε καλύτερα από αυτό. Είπε η μητέρα μου τη στιγμή που απάντησα. Η Βανέσα και ο Τρέβορ μένουν μαζί μας τώρα και εκείνη κλαίει εδώ και 2 μέρες συνεχόμενα. Πώς μπόρεσες να είσαι τόσο άκαρδη, μαμά? Σου είπε η Βανέσα γιατί του ζήτησα να φύγουν? Ρώτησα προσπαθώντας να κρατήσω τη φωνή μου σταθερή. Είπε ότι αναστατώθηκες για κάποιο πάρτι και αντέδρασες τελείως υπερβολικά. Η μητέρα μου απάντησε. Νάταλη, όλοι κάνουν πάρτι. Δεν είναι λόγος να πετάξει την αδερφή σου έξω από το σπίτι σου. Αυτό το πάρτι ήταν για να γιορτάσουμε ένα οικογενειακό ταξίδι από το οποίο αποκλείστηκα σκόπιμα. Της το υπενθύμησα. Ένα ταξίδι για το οποίο μου λέγατε ψέματα επί μήνες. Αυτό είναι διαφορετικό, επέμεινε. Και εκτός αυτού, ήταν τέλειοι ενοικιαστές κατά τα άλλα, παραλίγο να γελάσω με αυτό. Τέλειοι ενοικιαστές, έχουν καθυστερήσει το ενίκιο πολλές φορές, έχουν καταστρέψει την περιουσία μου και δεν σέβονται καθόλου τα όρια μου. Το πάρτι ήταν απλά η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Λοιπόν, ο πατέρας σου και εγώ πιστεύουμε ότι είσαι εντελώς παράλογη, είπε. Αναγκαστήκαμε να αναβάλουμε το ταξίδι μας στο Κολοράντο εξαιτίας όλου αυτού του δράματος που έχεις δημιουργήσει. Φυσικά, αυτή ήταν η ανησυχία της. Όχι το γεγονός ότι οι κόρες της διαφωνούσαν, αλλά ότι τα σχέδια των διακοπών της είχαν διαταραχθεί. Λυπάμαι που το ταξίδι σας αναβλήθηκε. Είπα, χωρίς να λυπάμαι καθόλου. Αλλά η απόφασή μου ισχύει. Έχουν 30 ημέρες για να μαζέψουν τα πράγματά τους και να βρουν νέο σπίτι, και τι θα γίνει με τα Χριστούγεννα, απέτησε. Σκοπεύει να τα περάσεις μόνος από κακία? Στην πραγματικότητα δεν είχα σκεφτεί τόσο μακριά, αλλά το κατηγορηματικό της ύφος έκανε την απόφασή μου εύκολη. Ναι, νομίζω ότι θα περάσω τα Χριστούγεννα μόνη μου φέτος. Χρειάζομαι λίγο χρόνο για να σκεφτώ τι πραγματικά σημαίνει η οικογένεια για μένα. Αφού έκλεισα το τηλέφωνο, ένιωσα ένα περίεργο μείγμα θλίψης και απελευθέρωσης. Αυτά θα ήταν τα πρώτα μου Χριστούγεννα μακριά από την οικογένειά μου, και ενώ ένα μέρος του εαυτού μου το θρηνούσε, ένα άλλο μέρος ένιωθε ανακούφιση που θα ήταν απαλλαγμένο από την υποχρέωση και την προσποίηση ότι ήμασταν μια ευτυχισμένη, λειτουργική οικογένεια. Την επόμενη μέρα, έλαβα ένα πιο προσδόκητο τηλεφώνημα από τη αδέρφη μου. Grace, εκείνη με την οποία είχα ακούσει τη Βανέσα να μιλάει στο πάρτι. Νάταλη, ήθελα απλώς να ελέγξω πώς είσαι, είπε, με τον τόνο της να είναι πραγματικά ανήσυχος. Έχω ακούσει ένα σωρό πράγματα από τη θεία Ελενόρ και τη Βανέσα, αλλά ήθελα να ακούσω και τη δική σου πλευρά. Συγκινήθηκα από την προσέγγιση της και της έδωσα μια σύντομη περίληψη του τι είχε συμβεί, συμπεριλαμβανομένου του αποκλεισμένου χριστουγεννιάτικου ταξιδιού και των μηνών ασέβειας που οδήγησαν στο περιστατικό του πάρτι. Δεν είχα ιδέα, είπε η Grace. Στο πάρτι, η Βανέσα είπε απλώς ότι δεν μπορούσες να έρθεις στο ταξίδι λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων.
Έπρεπε να καταλάβω ότι κάτι δεν πήγαινε καλά όταν σε κακολογούσε σε όλους. Το έκανε αυτό σε όλους, όχι μόνο σε σένα, ρώτησα, έκπληκτος με την έκταση της προδοσίας της Βανέσα. Ναι, έλεγε σε όποιον άκουγε ότι είσαι ένα φρικιό του ελέγχου που νομίζει ότι είναι καλύτερη από όλους εξαιτίας της δουλειάς σου, παραδέχτηκε η Grace. Δεν το πίστευα. Γι' αυτό και ήθελα να σε καλέσω απευθείας. Η ειλικρίνειά της ήταν αναζωογονητική μέσα σε όλες τις κατηγορίες και τις ενοχές. Σε ευχαριστώ γι' αυτό, Grace. Σημαίνει πολλά. Για ομικρομετών ό,τι αξίζει, νομίζω ότι έκανες το σωστό, είπε. Σε εκμεταλλεύονταν και ο τρόπος που έκαναν πίσω από την πλάτη σου το ταξίδι ήταν πραγματικά χάλια. Αφού μίλησα με την Grace, ένιωσα λίγο λιγότερο μόνο με τη στάση μου. Μου έδωσε το κουράγιο να απευθυνθώ στους φίλους μου στο χώρο εργασίας, με μερικούς από τους οποίους είχα έρθει κοντά με τα χρόνια, αλλά δεν είχα μοιραστεί ποτέ τους προσωπικούς μου αγώνες. Προς έκπληξή μου, όταν τελικά ανοίχτηκα για το τι συνέβαινε, οι συνάδελφοί μου με υποστήριξαν σε συντριπτικό βαθμό. Οικογένεια ή όχι, κανείς δεν έχει το δικαίωμα να σου φέρεται έτσι, είπε ο Ντάνιελ, ο επικεφαλής της ομάδας μας. Και το να αλλάξεις τις κλειδαριές ήταν πραγματικά αρκετά συγκρατημένο αν σκεφτείς. Η Μπάρμπαρα, η διευθύντρια του τμήματός μας, η οποία είχε γίνει κάτι σαν μητρική φιγούρα για μένα στη δουλειά, εξοργίστηκε ιδιαίτερα για λογαριασμό μου. Γλυκιά μου, είμαι παντρεμένη εδώ και 35 χρόνια και έχω μεγαλώσει 3 παιδιά. Η οικογένεια δεν έχει να κάνει με το αίμα, αλλά με το σεβασμό και την αγάπη. Αυτό που έκαναν δεν δείχνει τίποτα από τα δύο. Καθώς προχωρούσαν οι γιορτές, έπιασα τον εαυτό μου να τρέμει στη σκέψη της ημέρας των Χριστουγέννων. Παρά τα γενναία λόγια μου προς τη μητέρα μου, η ιδέα να περάσω τη μέρα εντελώς μόνη μου με γέμιζε με βαθιά θλίψη. Η Μάγια και ο Ήθαν με είχαν προσκαλέσει να τους κάνω παρέα στο σπίτι των γονιών του, αλλά ένιωθα άβολα να εισβάλλω στον οικογενειακό τους χρόνο. Ένα βράδυ, καθώς τόλιζε ένα μικρό χριστουγεννιάτικο δέντρο που είχα αγοράσει για τον εαυτό μου, χτύπησε το κουδούνι της πόρτας μου. Άνοιξα και βρήκα τον Ήθαν να στέκεται εκεί με έναν χοντρό φάκελο. Συγγνώμη που ήρθα προειδοποίητα, είπε. Αλλά ήθελα να σου δώσω αυτό από κοντά. Ο φάκελος περιείχε εκτυπώσεις της νομοθεσίας για τους ενοικιαστές στην πολιτεία μας, μια επίσημη απάντηση σε κάθε πιθανή νομική απειλή από τον Τρέβορ και μια προσωπική επιστολή από τον Ήθαν που εξηγούσε ότι είχα ακολουθήσει όλες τις νομικές απαιτήσεις και ότι ήμουν μέσα στα δικαιώματά μου να εκδώσω την ειδοποίηση των 30 ημερών. Η Μάγια ανέφερε ότι ανησυχούσες για τις απειλές του Τρέβορ προς τη σου, εξήγησε ο Ήθαν. Ήθελα να ξέρεις ότι νομικά βρίσκεσαι σε στέρεο έδαφος. Δεν έχουν υπόθεση. Η καλοσύνη του έφερε δάκρυα στα μάτια μου. Σε ευχαριστώ, Ήθαν. Δεν μπορώ να σου πω πόσο το εκτιμώ αυτό. Υπάρχει κάτι ακόμα, είπε, βγάζοντας έναν φάκελο. Η Μάγια και εγώ μιλούσαμε και ξέρουμε ότι δεν θέλατε να εισβάλλετε στα οικογενειακά μας Χριστούγεννα. Αλλά οι γονείς μου στην πραγματικότητα έχουν ένα μεγάλο ανοιχτό σπίτι την παραμονή των Χριστουγέννων. Πολλοί φίλοι και γείτονες πέρασαν από εκεί όλη την ημέρα. Θα το θέλαμε πολύ αν ερχόσουν. Η πρόσκληση ήταν σαν μια σανίδα σωτηρίας για κάποιον που πνίγεται. Τελικά δεν θα χρειαζόταν να μείνω μόνη μου τα Χριστούγεννα και δεν θα ένιωθα να εισβάλλω σε μια οικία οικογενειακή συγκέντρωση. Θα το ήθελα πολύ, είπα, χαμογελώντας ειλικρινά για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες. Καθώς πλησίαζαν τα Χριστούγεννα, η αντίθεση μεταξύ της οικογένειας που επέλεξα, των φίλων που με υποστήριζαν και με σέβονταν, και της βιολογικής μου οικογένειας που συνέχιζε να με πιέζει και να μου δημιουργεί ενοχές δεν θα μπορούσε να είναι πιο έντονη. Με έκανε να συνειδητοποιήσω ότι ίσως αυτή η οδυνηρή εμπειρία να με οδηγούσε στην πραγματικότητα προς μια πιο υγιή κατανόηση του τι πραγματικά πρέπει να σημαίνει οικογένεια. Μια εβδομάδα πριν από τα Χριστούγεννα, ήμουν βαθιά συγκεντρωμένη στην ολοκλήρωση ενός έργου στη δουλειά, όταν χτύπησε το τηλέφωνο του γραφείου μου. Ήταν η ρεσεψιονίστ από το λόμπι. Νάταλι, κάποιοι άνθρωποι θέλουν να σε δουν. Λένε ότι είναι η οικογένειά σου και ότι είναι επίγον, το στομάχι μου έπεσε. Η οικογένειά μου, έδωσαν ονόματα, μια γυναίκα ονόματι Ελενόρ, ένας άντρας ονόματι Ρόμπερτ και ένα νεότερο ζευγάρι, η Βανέσα και ο Τρέβορ, νομίζω, δεν μπορούσα να πιστέψω ότι θα εμφανίζονταν στο χώρο εργασίας μου απροειδοποίητα. Ήταν ένα νέο χαμηλό σημείο στην προσπάθειά τους να με πιέσουν. Παρακαλώ πείτε τους ότι είμαι σε σύσκεψη και δεν μπορώ να με διακόψουν, είπα με την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά. Και Λουίς, αν αρνηθούν να φύγουν, παρακαλώ καλέστε την ασφάλεια. 10 λεπτά αργότερα, το κινητό μου εξεράγει με μηνύματα από τη Βανέσα. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι δεν ήθελες καν να κατέβεις να μας μιλήσεις. Κάναμε τόσο δρόμο μέχρι εδώ για να προσπαθήσουμε να τα βρούμε και εσύ κρύβεσαι στο γραφείο σου. Η μαμά κλαίει στο αυτοκίνητο τώρα. Ελπίζω να είσαι ευτυχισμένη. Έκλεισα το τηλέφωνό μου και προσπάθησα να συγκεντρωθώ στη δουλειά, αλλά η συγκέντρωσή μου είχε καταρρεύσει. Όταν τελικά έφυγα από το κτίριο στο τέλος της ημέρας, έλεγξα προσεκτικά το πάρκινγκ, ανακουφισμένη που δεν βρήκα κανένα ίχνος τους. Το επόμενο πρωί, έλαβα ένα μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου από τη μητέρα μου με θέμα οικογενειακή παρέμβαση. Το μήνυμα εξηγούσε ότι ανησυχούσαν έντονα για τη ψυχική μου κατάσταση και πίστευαν ότι η παράλογη συμπεριφορά μου οφειλόταν στο εργασιακό άγχος και πιθανώς στην κατάθλιψη. Ήθελα να πάω μαζί τους σε μια συνεδρία οικογενειακής θεραπείας για να αντιμετωπιστούν αυτά τα ζητήματα πριν χειροτερέψουν. Ήταν ένα αριστούργημα στο gaslighting.
Προσπαθώντας να ενοχοποιήσουν την απόλυτα λογική μου οριοθέτηση ως κρίση ψυχικής υγείας, δεν ανησυχούσαν για μένα. Ανησυχούσαν μήπως χάσουν τη βολική τους ρύθμιση και τον έλεγχό τους πάνω μου. Διέγραψα το email χωρίς να απαντήσω και προειδοποίησα την ασφάλεια στο χώρο εργασίας μου ότι η οικογένειά μου μπορεί να επιστρέψει και να προκαλέσει αναστάτωση. Με διαβεβαίωσαν ότι θα το χειρίζονταν αν χρειαζόταν. 2 ημέρες αργότερα, έλαβα μια κλήση από έναν αριθμό που δεν αναγνώρισα. Παρά την κρίση μου, απάντησα. Νάταλη, ο Τρέβορ είμαι. Μην κλείσεις το τηλέφωνο. Τι θέλεις, Τρέβορ, ρώτησα ψυχρά. Κοίτα, όλο αυτό έχει ξεφύγει από τον έλεγχο, είπε, με τη φωνή του αχαρακτήριστα διαλλακτική. Η Βανέσα και εγώ μιλήσαμε και θέλουμε να το λύσουμε αυτό. Εκτιμούμε τη σχέση μας μαζί σου. Η ξαφνική αλλαγή στον τόνο του με έκανε να υποψιαστώ. Αλήθεια, γιατί την προηγούμενη εβδομάδα απειλούσες να με μηνύσεις για παράνομη έξωση. Αυτό υπόθηκε εμβρασμό ψυχής? Ισχυρίστηκε. Ήμασταν σοκαρισμένοι και αναστατωμένοι. Αλλά είχαμε χρόνο να σκεφτούμε και η οικογένεια είναι αυτό που έχει σημασία, ειδικά στις γιορτές. Τα λόγια του ακούγονταν προβαρισμένα και δεν εμπιστεύτηκα ούτε για ένα δευτερόλεπτο την ειλικρινιά του. Τι ακριβώς προτείνετε, θα θέλαμε να επιστρέψουμε και να μιλήσουμε. Ίσως μπορέσουμε να βρούμε μια νέα ρύθμιση για τη διαβίωσή μας που να μας κάνει όλους ευτυχισμένους. Ο διακανονισμός περιγραφόταν σαφώς στην ειδοποίηση που σου άφησα, του υπενθύμησα. Έχετε προθεσμία μέχρι τις 15 Ιανουαρίου για να βρείτε νέο σπίτι και να μαζέψετε τα πράγματά σας. Αλλά Νάταλη, υπάρχει και κάτι άλλο που πρέπει να ξέρεις, είπε με τη φωνή του να πέφτει. Η Βανέσα είναι έγκυος, η βόμβα με χτύπησε δυνατά. Η αδελφή μου, έγκυος, αυτό άλλαξε τα πάντα, ή μήπως όχι, πότε το έμαθε, ρώτησα, προσπαθώντας να επεξεργαστώ αυτή τη νέα πληροφορία. Πριν από 2 εβδομάδες, είπε ο Τρέβορ. Θα το λέγαμε σε όλους κατά τη διάρκεια του ταξιδιού στο Κολοράντο. Γι' αυτό χρειαζόμαστε πραγματικά σταθερότητα αυτή τη στιγμή. Δεν θα έβγαζε την έγκυη αδελφή σου στο δρόμο, έτσι δεν είναι, η χρονική στιγμή φαινόταν ύποπτα βολική. Και αν η Βανέσα το ήξερε εδώ και εβδομάδες, γιατί δεν το είχε αναφέρει σε καμία από τις αντιπαραθέσεις μας, φαινόταν σαν το είδος της πληροφορίας που θα χρησιμοποιούσε αμέσως για να κερδίσει συμπάθεια. Συγχαρητήρια και στους 2 σας, είπα προσεκτικά, αλλά αυτό δεν αλλάζει το γεγονός ότι πρέπει να βρείτε δικό σας σπίτι. Έχετε εισόδημα, έχετε αποταμιεύσεις και έχετε τους γονείς μου που είναι σαφώς πρόθυμοι να σας βοηθήσουν, η ειδοποίηση ισχύει. Το φιλικό προσωπείο του Τρέβορ ράγισε αμέσως. Είσαι πραγματικά άκαρδος, έτσι δεν είναι, η ίδια σου η αδελφή είναι έγκυος και εσύ δεν νοιάζεσαι καν. Όλοι είχαν δίκιο για σένα, αφού έκλεισε το τηλέφωνο. Τηλεφώνησα αμέσως στη Μάγια για να την ενημερώσω για αυτή τη νέα εξέλιξη. Πιστεύεις ότι είναι πραγματικά έγκυος, ρώτησε η Μάγια αφού της διηγήθηκα τη συζήτηση. Δεν ξέρω, παραδέχτηκα. Είναι πιθανό. Αλλά η χρονική στιγμή αυτής της αποκάλυψης φαίνεται πολύ βολική. Ακόμα κι αν είναι, επισήμανε η Μάγια, δεν αλλάζει το γεγονός ότι δεν σε σεβάστηκαν εσένα και το σπίτι σου, σε απέκλεισαν από τις οικογενειακές εκδηλώσεις και σε εκμεταλλεύονται εδώ και μήνες. Η εγκυμοσύνη δεν δίνει σε κάποιον το ελεύθερο να φέρεται άσχημα στους άλλους. Είχε δίκιο, φυσικά. Αν η Βανέσα ήταν πραγματικά έγκυος, θα χαιρόμουν για αυτήν και θα την υποστήριζα με τους κατάλληλους τρόπους. Αλλά αυτό δεν σήμαινε ότι θα άφηνα εκείνη και τον Τρέβα να συνεχίσουν να ζουν στο σπίτι μου και να μη σέβονται τα όρια μου. Την επόμενη μέρα, ανακάλυψα ότι η Βανέσα είχε μεταφέρει την ανακοίνωση της εγκυμοσύνης στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, μαζί με μια σπαρακτική ανάρτηση για το πως η ίδια της η αδελφή την είχε πετάξει έξω παρόλο που γνώριζε για το μωρό, μια πλήρη διαστρέβλωση της αλήθειας. Τα σχόλια ήταν γεμάτα με ανθρώπους που εξέφραζαν την οργή τους για λογαριασμό της, συμπεριλαμβανομένων αρκετών μελών της ευρύτερης οικογένειας και κοινών φίλων. Πληγώθηκα όταν είδα ανθρώπους που νόμιζα ότι με γνώριζαν να πιστεύουν ότι θα ήμουν τόσο ανάλγητοι, αλλά αρνήθηκαν να εμπλακώ σε έναν πόλεμο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ανταυτού, επικεντρώθηκα στην προετοιμασία για τα Χριστούγεννα και στην ενίσχυση των σχέσεων με τους ανθρώπους που μου είχαν δείξει γνήσια υποστήριξη και σεβασμό. 3 ημέρες πριν από τα Χριστούγεννα, έλαβα μια επίσημη επιστολή από έναν δικηγόρο που εκπροσωπούσε τη Βανέσα και τον Τρέβαρ, υποστηρίζοντας παρενόχληση και παράνομη έξωση. Παρά τις διαβεβαιώσεις του, ήθαν ότι είχα ακολουθήσει τη σωστή διαδικασία. Η θέα του επίσημου επιστολόχαρτου και της νομικής γλώσσας ήταν εκφοβιστική. Προώθησα αμέσως την επιστολή στον Ήθαν, ο οποίος μου τηλεφώνησε μέσα σε μια ώρα. Πρόκειται για τακτική εκφοβισμού, με διαβεβαίωσε αφού διάβασε την επιστολή. Δεν υπάρχει τίποτα εδώ που θα μπορούσε να σταθεί στο δικαστήριο. Ειδοποιήσατε κατάλληλα, δεν αλλάξατε τις κλειδαριές μέχρι να φύγουν από το σπίτι και δώσατε πρόσβαση στα πράγματά τους. Μην απαντήσετε σε αυτό και σίγουρα μην το αφήσετε να σας πιέσει να αλλάξετε γνώμη. Η αυτοπεποίθησή του ήταν καθησυχαστική, αλλά το άγχος της συνεχιζόμενης διαμάχης έπαιρνε το τίμημά του. Έπιασε τον εαυτό μου να δυσκολεύεται να κοιμηθεί, να ελέγχει συνεχώς το τηλέφωνό μου για νέα μηνύματα ή μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου από μέλη της οικογένειας και να νιώθω άγχος κάθε φορά που χτυπούσε το κουδούνι της πόρτας μου. Μια μέρα πριν από την παραμονή των Χριστουγέννων, η μητέρα μου έκανε μια τελευταία προσπάθεια, αφήνοντας ένα φωνητικό μήνυμα που είχε ξεκάθαρα σκοπό να με τραβήξει από την καρδιά μου.
Νάταλη, η μαμά είμαι. Ξέρω ότι είσαι θυμωμένη μαζί μας και ίσως θα μπορούσαμε να είχαμε χειριστεί τα πράγματα διαφορετικά με το ταξίδι στο Κολοράντο, αλλά είναι Χριστούγεννα και είμαστε οικογένεια. Η Βανέσα περιμένει την ανιψιά ή τον ανιψιό σου, και αυτή θα έπρεπε να είναι μια περίοδος γιορτής, όχι διχασμού. Σας παρακαλούμε να ξανασκεφτείτε να έρθετε μαζί μας για το χριστουγεννιάτικο δείπνο στο σπίτι της. Μπορείτε να φέρετε τη φίλη σας στη Μάγια, αν θέλετε. Απλά σε παρακαλώ μην περάσει τα Χριστούγεννα μόνη σου από κακία. Πάρε με τηλέφωνο, το μήνυμά της σχεδόν πέτυχε. Για μια σύντομη στιγμή, σκέφτηκα να δεχτώ, φαντάζοντας μια χριστουγεννιάτικη συμφιλίωση όπου όλοι αναγνώριζαν τα λάθη τους και προχωρούσαμε μπροστά ως μια πιο δυνατή οικογένεια, αλλά μετά θυμήθηκα τους μήνες της ασέβειας, τον εσκεμμένο αποκλεισμό, τις προσπάθειες να με χειραγωγήσουν και να με εκφοβήσουν. Τίποτα δεν είχε πραγματικά αλλάξει, απλώς είχαν κλιμακώσει τη τακτική τους όταν οι αρχικές τους προσεγγίσεις απέτυχαν. Διέγραψα το φωνητικό μήνυμα χωρίς να απαντήσω και επικεντρώθηκα ανταυτού στα σχέδια που είχα κάνει με τη Μάγια, τον Ήθαν και την οικογένειά του. Αυτά τα Χριστούγεννα θα ήταν διαφορετικά από όλα όσα είχα ζήσει στο παρελθόν, αλλά ίσως αυτό ήταν ακριβώς αυτό που χρειαζόμουν. Η παραμονή των Χριστουγέννων έφτασε με μια ελαφριά χιονόπτωση που σκέπασε τη γειτονιά στα λευκά, δημιουργώντας ένα τέλειο εορταστικό σκηνικό σαν κάρτ ποστάλ. Καθώς ετοιμαζόμουν για το ανοιχτό σπίτι των γονιών του Ήθαν, ένιωσα ένα μείγμα συναισθημάτων, λύπη για τις οικογενειακές παραδόσεις που έχανα, αλλά και μια αίσθηση ελευθερίας και δυνατότητας. Είχα περάσει το πρωί ψήνοντας μπισκότα για να τα φέρω στη συγκέντρωση, βρίσκοντας παρηγοριά στο οικείο εορταστικό τελετουργικό, καθώς τα πακετάριζα. Χτύπησε το κουδούνι της πόρτας μου. Προσεκτικά, κοίταξα από το ματάκι, μισοπεριμένοντας να δω τους γονείς μου ή τη Βανέσα να κάνουν μια τελευταία δραματική έκκληση για τις γιορτές. Ανταυτού, με έκπληξη είδα τη θεία μου Κάθριν, την αδελφή της μητέρας μου, να στέκεται στη βεράντα μου με μια σακούλα δώρων στο χέρι. Θεία Κάθριν, είπα καθώς άνοιξα την πόρτα. Αυτό είναι απροσδόκητο, μου χάρισε ένα ζεστό χαμόγελο. Ελπίζω να μην ενοχλώ, Νάταλη. Ήθελα να αφήσω αυτό και να δω τι κάνεις, την προσκάλεσα να μπει μέσα, περίεργη για την επίσκεψή της. Η θεία Κάθριν ήταν πάντα ευγενική μαζί μου, αλλά δεν ήμασταν ιδιαίτερα δεμένες. Ζούσε σε άλλη πολιτεία και συνήθως ερχόταν στην πόλη μόνο για μεγάλα οικογενειακά γεγονότα. Έχω ακούσει πολλά για το τι συμβαίνει, είπε καθώς δεχόταν το φλιτζάνι καφέ που της πρόσφερα. Από τη μητέρα σου, φυσικά, αλλά ήθελα να ακούσω και τη δική σου πλευρά. Για τρίτη φορά αυτόν τον μήνα, βρέθηκα να εξηγώ την κατάσταση, τον αποκλεισμό από το οικογενειακό ταξίδι, την πολύμηνη έλλειψη σεβασμού από τη Βανέσα και τον Τρέβορ και την απόφασή μου να θέσω επιτέλους όρια. Προς εκπληξή μου, η θεία Κάθριν έγνεψε με κατανόηση. Η μητέρα σου έκανε το ίδιο πράγμα σε μένα όταν ήμασταν μικρότερες, αποκάλυψε. Όχι ακριβώς τις ίδιες συνθήκες, αλλά με απέκλειε από πράγματα, με έκανε να νιώθω λιγότερο από ότι εγώ. Γι' αυτό δεν ήμασταν ποτέ τόσο κοντά όσο θα έπρεπε να είμαστε αδελφές. Σοκαρίστηκα από αυτή την αποκάλυψη. Δεν είχα ιδέα. Η Έλενορ είχε πάντα την τάση να κάνει τα αγαπημένα της, συνέχισε η θεία Κάθριν. Όταν μεγαλώναμε, ήταν η αγαπημένη των γονιών μας και συνήθισε να γίνεται το δικό της. Φαίνεται ότι το ίδιο κάνει και με τη Βανέσα. Η διορατικότητά της για τη συμπεριφορά της μητέρας μου με βοήθησε να δω την οικογενειακή δυναμική από μια νέα οπτική γωνία. Δεν αφορούσε μόνο εμένα και τη Βανέσα, ήταν ένα μοτίβο που είχε καθιερωθεί πολύ πριν. Θέλω να ξέρεις ότι δεν πιστεύουν όλοι στην οικογένεια ότι κάνεις λάθος εδώ. Με διαβεβαίωσε η Κάθριν. Κάποιοι από εμάς καταλαβαίνουν πως είναι να είσαι αποδέκτης αυτού του είδους της μεταχείρισης. Η υποστήριξή της σήμαινε περισσότερα από όσα μπορούσε να φανταστεί. Σε ευχαριστώ που ήρθες, θεία Κάθριν. Σημαίνει πολλά για μένα. Ήθελα επίσης να σου δώσω αυτό, είπε, δίνοντάς μου τη σακούλα με τα δώρα που είχε φέρει. Μέσα ήταν ένα όμορφο στολίδι, ζωγραφισμένο στο χέρι με το έτος. Είναι μια παράδοση που ξεκίνησα όταν γεννήθηκαν τα δικά μου παιδιά, μου εξήγησε. Ένα νέο στολίδι κάθε χρόνο για να σηματοδοτεί το πέρασμα του χρόνου. Σκέφτηκα ότι ίσως εκτιμήσετε το να ξεκινήσετε κι εσείς κάποιες νέες παραδόσεις. Η ευσυνειδησία της έφερε δάκρυα στα μάτια μου. Εδώ ήταν ένα μέλος της οικογένειας που με έβλεπε πραγματικά και σεβόταν τα συναισθήματά μου. Μια έντονη αντίθεση με τη χειραγώγηση και τις ενοχές που είχα βιώσει από την άμεση οικογένειά μου. Αφού έφυγε η θεία Κάθριν, κρέμασα προσεκτικά το στολίδι στο μικρό χριστουγεννιάτικο δέντρο μου, νιώθοντας μια ανανεωμένη αίσθηση αισιοδοξίας για την επόμενη μέρα. Το ανοιχτό σπίτι στο σπίτι των γονιών του Ήθαν ήταν ακριβώς αυτό που χρειαζόμουν. Μια ζεστή, φιλόξενη ατμόσφαιρα γεμάτη με ανθρώπους που δεν είχαν καμία προσδοκία από εμένα πέρα από το να απολαύσουν τη γιορτή. Η μητέρα του Ήθαν, η Τζούντιθ, με υποδέχτηκε με μια αγκαλιά σαν να ήμουν παλιός φίλος και όχι μια νέα γνωριμία. Η Μάγια μας έχει πει τόσα πολλά για σένα, είπε. Χαιρόμαστε πολύ που ήρθες μαζί μας σήμερα. Καθ' όλη τη διάρκεια του απογεύματος και του απογεύματος, αναμίχθηκα με την οικογένεια του Ήθαν και τους φίλους τους, απολαμβάνοντας συζητήσεις που δεν περιστρέφονταν γύρω από οικογενειακά δράματα ή υποχρεώσεις των διακοπών. Η Μάγια έμεινε στο πλευρό μου, με σύστηνε σε ανθρώπους και φρόντιζε να νιώθω ότι με συμπεριλάμβανε. Πώς θα πας, με ρώτησε σε μια ήσυχη στιγμή. Καλύτερα από μικρομετών ότι περίμενα, παραδέχτηκα. Το να βρίσκομαι εδώ με ανθρώπους που δεν έχουν καμία ατζέντα, είναι αναζωογονητικό. Ξέρεις,
είπε η Μάγια σκεπτόμενη, σκεφτόμουν αυτό που είπες για την επίσκεψη της θείας σου. Μερικές φορές η οικογένεια που επιλέγουμε είναι πιο υποστηρικτική από την οικογένεια στην οποία γεννιόμαστε. Τα λόγια της είχαν βαθιά απήχηση σε μένα. Κοιτάζοντας γύρω μου στη συγκέντρωση, συνειδητοποίησα ότι περιτριγυριζόμουν από ανθρώπους που ενσάρκωναν αυτό που πρέπει να είναι η οικογένεια. Υποστηρικτική, με σεβασμό και πραγματική φροντίδα. Η ίδια η ημέρα των Χριστουγέννων ήταν πιο ήσυχη. Είχα προσκληθεί να συνοδεύσω τη Μάγια και τον Ήθαν για δείπνο με την άμεση οικογένειά του, αλλά αποφάσισα να αφιερώσω λίγο χρόνο για τον εαυτό μου. Πέρασα το πρωί κάνοντας βιντεοκλήσεις με φίλους από το κολέγιο που ζούσαν σε διαφορετικά μέρη της χώρας, και ο καθένας τους εξέφρασε την υποστήριξή του όταν εξήγησε εν συντομία την οικογενειακή μου κατάσταση. Το απόγευμα, αποφάσισα να κάνω κάτι εντελώς διαφορετικό από τη συνήθη χριστουγεννιάτικη ρουτίνα μου. Εργάστηκα εθελοντικά σε ένα τοπικό κοινοτικό κέντρο σερβίροντας εορταστικά γεύματα, βρίσκοντας απροσδόκητη χαρά στο να συνδέομαι με αγνώστους και να επικεντρώνομαι στο να δίνω αντί να παίρνω. Καθώς επέστρεφα στο σπίτι μου εκείνο το βράδυ, συνειδητοποίησα ότι παρά το γεγονός ότι πέρασα τη μέρα χωρίς τη βιολογική μου οικογένεια, δεν είχα νιώσει καθόλου μόνη. Στην πραγματικότητα, ένιωθα περισσότερο συνδεδεμένη με τον εαυτό μου και με μια ευρύτερη αίσθηση της κοινότητας από μικρομετώνω τι είχα εδώ και χρόνια. Η εβδομάδα μεταξύ Χριστουγέννων και Πρωτοχρονιάς έφερε μια προσδόκητη εξέλιξη. Ο πατέρας μου εμφανίστηκε στην πόρτα μου μόνος του, κουρασμένος και κάπως ηττημένος. «Μπορούμε να μιλήσουμε?» ρώτησε όταν άνοιξα την πόρτα. Δίστασα, αλλά τελικά τον κάλεσα μέσα. Καθίσαμε στο σαλόνι μου, με την ένταση να είναι αισθητή ανάμεσά μας. «Σου χρωστάω μια συγγνώμη», άρχισε, εκπλήσοντάς με. «Έπρεπε να σε είχα υπερασπιστεί όταν ξεκίνησε όλο αυτό. Έπρεπε να είχα επιμείνει να σε συμπεριλάβω στο ταξίδι». Η παραδοχή του ήταν απροσδόκητη. Ο πατέρας μου ήταν πάντα παθητικός στις οικογενειακές συγκρούσεις, συνήθως υποχωρούσε στην ισχυρότερη προσωπικότητα της μητέρας μου. «Γιατί δεν το έκανες?» ρώτησα, θέλοντας να καταλάβω. Εκείνος αναστέναξε βαριά. «Είναι πιο εύκολο να συμφωνείς με τη μητέρα σου και τη Βανέσα. Είναι και οι δύο τόσο δυναμικές όταν θέλουν κάτι. Αλλά αυτό δεν είναι δικαιολογία. Σε απογοήτευσα ως πατέρας και λυπάμαι γι' αυτό». Η συγγνώμη του φαινόταν ειλικρινής και εκτίμησα ότι είχε έρθει μόνος του, χωρίς τη μητέρα μου ή τη Βανέσα να περιπλέξουν τη συζήτηση. «Δεν μπορώ να υποσχεθώ ότι τα πράγματα θα αλλάξουν από τη μία μέρα στην άλλη», συνέχισε. «Η μητέρα σου και η Βανέσα είναι ακόμα αναστατωμένες για το λουκέτο. Αλλά θέλω να ξέρεις ότι καταλαβαίνω γιατί το έκανες και δεν σε κατηγορώ. Δεν ήταν μια πλήρης λύση, αλλά ήταν μια αρχή. Μια αναγνώριση ότι τα συναισθήματα και τα όρια μου ήταν έγκυρα». Τις ημέρες που ακολούθησαν, η Βανέσα και ο Τρέβορ βρήκαν ένα διαμέρισμα και κανόνισαν να μαζέψουν τα υπόλοιπα υπάρχοντά τους. Δεν επικοινώνησαν απευθείας μαζί μου, αλλά έστειλαν τον πατέρα μου να συντονίσει τις λεπτομέρειες, πράγμα που δεν με πείραζε. Όσο λιγότερη άμεση αλληλεπίδραση μαζί τους, τόσο το καλύτερο. Μέχρι τα μέσα Ιανουαρίου, το σπίτι μου ήταν και πάλι πλήρως δικό μου. Πέρασα ένα Σαββατοκύριακο διεκδικώντας τους χώρους που είχαν καταλάβει, καθαρίζοντας σε βάθος, αναδιατάσσοντας τα έπιπλα και κάνοντας το σπίτι να μοιάζει και πάλι δικό μου. Άρχισα επίσης να πηγαίνω σε ψυχολόγο, κάτι που η Μάγια είχε προτείνει ευγενικά αρκετές φορές. Ο Δόκτωρ Χάμιλτον με βοήθησε να επεξεργαστώ τα περίπλοκα συναισθήματά μου για την οικογένειά μου και να επικυρώσω την απόφασή μου να θέσω όρια. «Οι οικογενειακές σχέσεις είναι πολύπλοκες», μου είπε κατά τη διάρκεια μιας συνεδρίας. «Όμως το να είσαι συγγενής με κάποιον δεν του δίνει το δικαίωμα να μη σε σέβεται ή να εκμεταλλεύεται τη γενεοδορία σου». Με την καθοδήγησή της, άρχισα να συντάσσω αυτό που η ίδια ονόμασε σχέδιο σχέσεων για τις μελλοντικές αλληλεπιδράσεις με την οικογένειά μου, καθορίζοντας σαφώς ποιες συμπεριφορές θα δεχόμουν και ποιες όχι, και ποιες συνέπειες θα ακολουθούσαν αν ξεπερνιόντουσαν αυτά τα όρια. Μέχρι να φτάσει η Άνοιξη, είχα καθιερώσει μια νέα κανονικότητα στη σχέση μου με την οικογένεια μου. Μιλούσα τακτικά με τον πατέρα μου, είχα περιστασιακές αμήχανες συζητήσεις με τη μητέρα μου και διατηρούσα μια απόμακρη αλλά πολιτισμένη σχέση με τη Βανέσα, η οποία ήταν πράγματι έγκυος και θα γεννούσε το καλοκαίρι. Η δυναμική της οικογένειας είχε αλλάξει, ίσως μόνιμα. Δεν ήμουν πλέον η φιλόξενη, ευχάριστη κόρη και αδελφή που θεωρούσαν δεδομένη. Αντίθετα, ήμουν μια ανεξάρτητη γυναίκα με σαφή όρια και προσδοκίες σεβασμού. Ορισμένα μέλη της ευρύτερης οικογένειας εξακολουθούσαν να με βλέπουν ως την κακιά της ιστορίας, επηρεασμένοι από την εκδοχή της Βανέσα για τα γεγονότα, αλλά είχα συμφιλιωθεί με αυτό. Δεν μπορούσα να ελέγξω τις αντιλήψεις των άλλων, παρά μόνο τις δικές μου πράξεις και αντιδράσεις. Η επιλεγμένη οικογένειά μου, εν τω μεταξύ, είχε διευρυνθεί και περιλάμβανε όχι μόνο τη Μάγια και τον Ήθαν, αλλά και συναδέλφους που είχαν γίνει φίλοι, γείτονες που είχα γνωρίσει καλύτερα μετά τη διοργάνωση ενός μικρού ανοιξιάτικου μπάρμπεκιου, ακόμη και τη θεία Κάθριν, με την οποία πλέον αντάλλασα τακτικά μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και τηλεφωνήματα, 6 μήνες μετά τα Χριστούγεννα που άλλαξαν. Τα πάντα, διοργάνωσα ένα δείπνο στο σπίτι μου, περιτριγυρισμένη από ανθρώπους που νοιάζονταν πραγματικά για μένα και σεβάστηκαν τα όρια μου. Καθώς κοίταζα γύρω από το τραπέζι τα χαμογελαστά πρόσωπα που είχαν εμπλακεί σε ζωηρή συζήτηση, συνειδητοποίησα ότι είχα δημιουργήσει κάτι πολύτιμο και αυθεντικό, μια κοινότητα που βασιζόταν στον αμοιβαίο σεβασμό και τη γνήσια σύνδεση. Η οδυνηρή εμπειρία του αποκλεισμού από την οικογένειά μου με είχε τελικά οδηγήσει σε μια βαθύτερη κατανόηση του ότι πραγματικά πρέπει να σημαίνει οικογένεια. Δεν είχε να κάνει με υποχρεώσεις ή δεσμούς αίματος, αλλά με σεβασμό,
Υποστήριξη και αγάπη που δίνετε και λαμβάνετε ελεύθερα, εκείνο το βράδυ, αφού όλοι είχαν πάει σπίτι και εγώ καθάριζα την κουζίνα. Βρήκα τον εαυτό μου να χαμογελάει με τη συνειδητοποίηση ότι μερικές φορές οι πιο δυνηρές εμπειρίες μπορούν να οδηγήσουν στην πιο βαθιά ανάπτυξη. Με τον υπερασπίζομαι τον εαυτό μου και να αρνούμε να μου φέρονται σαν να ήμουν κατώτερη, είχα ανακαλύψει τη δική μου αξία και είχα δημιουργήσει μια ζωή γεμάτη με σχέσεις που αντανακλούσαν αυτή την αξία. Έχετε ποτέ χρειαστεί να θέσετε δύσκολα όρια με μέλη της οικογένειας, πώς το χειριστήκατε? Θα ήθελα πολύ να ακούσω τις εμπειρίες σας στα σχόλια παρακάτω, και αν η ιστορία μου σας άγγιξε με οποιονδήποτε τρόπο, παρακαλώ πατήστε το κουμπί like και εγγραφείτε στο κανάλι μου για περισσότερες ιστορίες πραγματικής ζωής σχετικά με την έβρεση δύναμης σε δύσκολες καταστάσεις. Μην ξεχάσετε να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με κάποιον που μπορεί να χρειάζεται να ακούσει ότι δεν πειράζει να υπερασπιστείτε τον εαυτό σας, ακόμα και όταν είναι δύσκολο. Σας ευχαριστώ που ακούσατε την ιστορία μου. Και να θυμάστε, η αληθινή οικογένεια ορίζεται από το σεβασμό και την αγάπη, όχι μόνο από το κοινό DNA.